Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ηλία Ηλιακόπουλο, είναι δόκτωρ νομικής, δικηγόρος και υποψήφιος ευρωβουλευτής με το Λαϊκό Σύνδεσμο Χρυσή Αυγή. Να τον καλημερίσουμε. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλημέρα και στους ακροατές σας, στους ακροατές όλης της Θράκης, στους ακροατές της πολύπαθης Θράκης, τους γενναίους Έλληνες. Να ρωτήσω, κύριε Ηλιακόπουλο, για να μπούμε έτσι στα βαθιά κατευθείαν. Ούτε λίγο ούτε πολύ, όταν η Χρυσή Αυγή, η οποία αυτή τη στιγμή διώκεται, μάλιστα οι τίτλοι που υπάρχουν είναι το είναι εγκληματική οργάνωση, τα στελέχη της είναι μέσα στη φυλακή, προφυλακισμένοι. Ούτε λίγο ούτε πολύ, όταν θέλουν να δώσουν το νόημα ότι υπάρχουν και σοβαρά στελέχη στη Χρυσή Αυγή, χρησιμοποιείτε πάντοτε το δικό σας πρόσωπο, το δικό σας όνομα, ότι υπάρχουν και άνθρωποι μορφωμένοι, υπάρχουν άνθρωποι σοβαροί, οι οποίοι βρίσκονται μέσα σε αυτή την οργάνωση, όπως το λέτε, οι οποίοι βέβαια δίνουν ένα διαφορετικό στίγμα. Ποια είναι η αλήθεια, έτσι, για να το καταλάβουμε κι εμείς? Λένε από τη μια μεριά εγκληματική οργάνωση, φασιστική οργάνωση, πατριωτική οργάνωση, ούτε λίγο ούτε πολύ υπάρχουν πάρα πολλοί τίτλοι για τη Χρυσή Αυγή, και από την άλλη βέβαια υπάρχουν και ψηφοφόροι που αυτή τη στιγμή έδειξαν στις αυτοδικές εκλογές 500.000 συμπολίτες μας που ψηφίζουν Χρυσή Αυγή. Αυτοί δεν μπορείς να τους πεις ότι είναι μέλη μιας εγκληματικής οργάνωσης, για να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Σαφώς όχι. Ναι. Σαφώς όχι, και λέω ότι όλοι όσοι ανήκουν στη Χρυσή Αυγή είναι σοβαροί. Είναι σοβαροί άνθρωποι, δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν σε εγκληματική οργάνωση, δεν υπάρχουν βουλευτές που είναι σε εγκληματική οργάνωση. Ο αρχηγός μας κατ' επέκταση αδίκως διώκονται, οι διώξεις είναι πολιτικές και έγιναν για δύο κυρίαρχα λόγους. Είστε νομικός, έτσι? Ναι. Ο πρώτος λόγος, έτσι με τη νομική σας ιδιότητα. Ναι, δεν υπάρχει λοιπόν εγκληματική οργάνωση, και αυτό θα πρέπει να το σταματήσουν τα κανάλια των Αθηνών, διότι για να γίνει αυτό το πράγμα θα έπρεπε να υπάρχει αμετάκλητη δικαστική απόφαση. Που εγώ προσωπικά πιστεύω με το νομικό μεσητήριο δεν θα υπάρξει ποτέ. Δεν είναι ποτέ κόμμα αυτό καθεαυτό, όλο να είναι εγκληματική οργάνωση. Αυτά είναι εφευρήματα δυστυχώς του Βορίδη, του Αθανασίου και του Δένδια. Διότι όταν έβλεπαν, και με τις ευλογίες βέβαια του Σαμαρά, του Πρωθυπουργού, ότι η Χρυσή Αυγή έχει ακτιβιστικό ρόλο, έχει ακτιβιστικό λόγο, έχει λόγο ουσιώδη, αγνό πατριωτικό για τους Έλληνες, και έβλεπαν ότι χάνονται οι ψήφοι προς τη Χρυσή Αυγή, σκέφτηκαν ότι τι καλύτερον να το θέσουν εκτός νόμου. Μάλιστα. Και επειδή το άρθρο 29 δεν ευνοεί, επειδή το άρθρο 29 του Συντάγματος είναι ξεκάθαρο και λέει ότι κόμμα το οποίο κάνει δήλωση στον εισαγγελέα του Αριού Πάγου ότι θα συμμετάσχει σαν κοινοβουλευτικό κόμμα στις εκλογές και στις δημοκρατικές διαδικασίες, είναι ένα νόμιμο πολιτικό κόμμα και επομένως δεν μπορούσε να τεθεί με το άρθρο 29 του Συντάγματος η Χρυσή Αυγή. Τότε εφήβρε ο Βορίδης και υπέρ αυτών κινούμενη την εγκληματική οργάνωση, η οποία όμως και μόνο εγκληματική οργάνωση δεν είναι, και το αποδεικνύει, αν θέλετε, πρόσφατα το ευρωψηφοδέλτιο της Χρυσής Αυγής, αλλά και όλοι οι άλλοι όσοι είναι στη Χρυσή Αυγή. Αυτά τα μυθεύματα πρέπει επιτέλους να εκλείψουν, και το λέω κυρίως για τους παρικούντες στην Ιερουσαλήμ, δηλαδή στην Αθήνα, οι οποίοι συνεχίζουν να επιπηλίζουν αυτή την αν θέλετε δύσοσμη καραμέλα περί εγκληματικής οργάνωσης, παρότι ο Άριος Πάγος με απόφασή του και πάλι μας ανακήρυξε να είμαστε νόμιμο κόμμα για τις ευρωεκλογές. Να ρωτήσω κάτι όμως. Να ρωτήσω. Μιλήσατε για ακτιβιστικό λόγο, αλλά δεν υπάρχουν και ακτιβιστικές συμπεριφορές? Το να διαλύεις πάγκους μεταναστών, το να αφαιρείς τα μικρόφωνα από δημάρχους, το να φωνασκείς μες στη Βουλή, να υβρίζεις, όλα αυτά. Αυτές τις συμπεριφορές, είστε σύμφωνος με τέτοιες συμπεριφορές? Ακούστε, μπορεί να έχουν μια ακρότητα, αλλά όταν υπάρχει ένα κράτος παραλυμμένο, έναν ύπαρτο κράτος, ίσως είναι ένα δηλωτικό σημάδι ότι κάτι επιτέλους πρέπει να υπάρξει και υπέρ των Ελλήνων. Υπέρ των Ελλήνων βιοτεχνών, μικροπολιτών. Καταδικάζετε, γιατί μου το πάτε αλλού, καταδικάζετε τέτοιου είδους συμπεριφορές? Δηλαδή ταιριάζουν σε μια δημοκρατία? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ δεν πιστεύω καταρχάς ότι έγινε το αδίκημα το περιθρύλιτο που λένε της φτωράς ξένης ιδιοκτησίας, και μάλιστα της απρόκλητης. Για τον πολύ απλό λόγο, τα εμπορεύματα τα οποία υπήρχαν στους πάγκους δεν έφεραν τιμολόγια. Ήταν λαθρεμπορεύματα, επομένως κανένας δεν ήταν ο κύριος. Τώρα, αν χτυπήθηκε ένας πάγκος και έπεσε απλώς κάτω, αν θέλετε, είναι κάποια. Εκεί δεν είναι θέμα συντεταγμένης πολιτείας να λύσει αυτό το ζήτημα? Και πού πήγε, ενδεχομένως εσείς να το καταγγείλετε. Δεν μπορεί καθένας να υποκαθιστά τις υπηρεσίες του κράτους, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, σας λέω ότι ήταν, αν θέλετε, μια ακραία συμπεριφορά. Αυτό δεν μπορεί να είναι όμως επουδενή σημάδι εγκληματικής οργάνωσης. Γιατί αν φτάσουμε σε αυτού του είδους τις σκέψεις, τότε εγώ δεν ξέρω γιατί δεν είναι εγκληματική οργάνωση η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Η Νέα Δημοκρατία έχει το φαινόμενο τεμπονέρα,
Ο Τεμπονέρας επίσης ενεπλάκη σε δολοφονία. Έγινε και ήρωας, αποφυλακίστηκε. Δεν είδα την Νέα Δημοκρατία να είναι εγκληματική οργάνωση, αντίστοιχα, όπως η περίπτωση του Ρουπακιά με το Φίσα. Και δεν είδα ούτε τη Νέα Δημοκρατία ούτε το Πασόκ να ενέχονται για εγκληματικές πράξεις κατά συρροήν και κατά εξακολουθήσεις σε βάρος του ελληνικού λαού. Άρα λοιπόν εγκληματική οργάνωση για όλα τα οικονομικά εγκλήματα τα οποία έχουν διαπράξει, διότι θα πρέπει να γνωρίζει ο θρακιώτικος λαός αλλά και ο ελληνικός λαός ότι ο ορισμός της εγκληματικής οργάνωσης είναι μια ομάδα ανθρώπων, τριών, έτσι, που βρίσκονται σε μια δομημένη δράση για τη διάπραξη περισσότερων κακουργημάτων, τα οποία τα αναφέρει μέσα το κείμενο της εγκληματικής οργάνωσης, μεταξύ των οποίων είναι και οι υπεξαιρέσεις, μεταξύ των οποίων είναι η καταχρήση εξουσίας, έτσι, είναι οι κλοπές, είναι όλα αυτά και τα οικονομικά εγκλήματα. Και λέω εγώ, τόσα άκουσε ο ελληνικός λαός περί λίστας Λαγκάρτ, περί οικονομικών εγκλημάτων, περί αφαίρεσης χρημάτων κάτω από το ταμείο, κάτω από το τραπέζι, από το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή είναι καραμπινάτες περιπτώσεις, αν θέλετε, εγκληματικής οργάνωσης, και όμως κανένας από τους κυρίους δεν φιλοτιμήθηκε να πει «Μα εμείς είμαστε η πρώτη εγκληματική οργάνωση». Για την οικονομία του χρόνου, έτσι, θα σας διακόπτω γιατί είστε μακροσκελείς απαντήσεις σας. Η τακτική αυτή, να υπάρχει μια στρατιωτική δομή με παράταξη, να πηγαίνει κάπου, να χτυπά καταδρομικά, με τα συνθήματά της, πολλές φορές με κάποια έκτροπα τα οποία γίνονται, σας βρίσκει και αυτό σύμφωνο? Δεν υπάρχει καμία παράταξη με καταδρομική οργάνωση. Υπήρξε, αν θέλετε, μια συντεταγμένη πορεία στο Μελιγαλά, μόνο αυτή και καμία άλλη. Λοιπόν, όλες τις άλλες. Με ιδιαίτερη ενδυμασία, όλοι με 1-2. Εντάξει, κάποιο βήμα είχαν, αυτό δεν σημαίνει τώρα ότι είναι παραστατική οργάνωση. Δηλαδή, μην φτάσουμε στην υπερβολή. Για όνομα του Θεού, δηλαδή, την τρίχα να την κάνουμε τριχιά. Ίσως επειδή είχε συμβολισμό ο Μελιγαλάς, να κατέβηκαν εκεί, και φυσικά νομίζω ότι αυτό θα έπρεπε οπωσδήποτε να έχει μεγαλύτερη περίσκεψη, διότι οι εχθροί μας αυτή την τρίχα την κάναν τριχιά. Και δεν κοιτάνε τόσα άλλα. Δεν κοιτάνε τους, αν θέλετε, τους ακραίους, αυτούς τους άναρχους αριστεριστές κτλ., τους αντιεξουσιαστές, οι οποίοι κατεβαίνουν στην Αθήνα και τα κάνουν γυαλιά καρφιά. Τη Μαρφίν την ξεχάσαμε? Όσους συλλαμβάνουν, τους συλλαμβάνουν και ουσιαστικά όταν γίνονται τα έκτροπα πρέπει να συλλαμβάνονται εκείνη την ώρα. Ναι, αλλά όλοι έξω είναι από εκείνους. Λοιπόν, μόνο τη Χρυσή Αυγή βλέπουν ότι είναι εγκληματική οργάνωση, και μόνο τη Χρυσή Αυγή, χωρίς να έχει διαπράξει εγκλήματα, την έχουν στη φυλακή. Αυτά όμως δεν έπρεπε να τα έχει ξεκαθαρίσει η Χρυσή Αυγή? Δηλαδή, ποια άποψη έχει για την 21η Απριλίου, για το Μεταξά, για τις θηριωδίες, ας πούμε, των Γερμανών? Την 21η Απριλίου θα την γράψει ο ιστορικός. Και δεν τη γράφει, δεν μπορεί να τη γράψει ο ιστορικός τώρα, διότι βρισκόμαστε ακόμα πολύ κοντά και ζούμε πολύ κοντά. Δεν ήταν δικτατορία δηλαδή 21η Απριλίου? Για μένα, αν θέλετε, προσωπικά, γιατί πρέπει να πω την αλήθεια και το έχω ξαναπεί και σε άλλες εκπομπές, είναι επανάσταση. Επανάσταση για επικρατήσασα δημιουργεί δίκαιον, λέει μέσα το συνταγματικό δίκαιο. Και όταν αυτή η επανάσταση. Δηλαδή, επαναστάτησε ο λαός και πήρε την εξουσία. Επαναστάτησαν τότε οι συνταγματάρχες. Ναι, αλλά με την ανακούφιση του ελληνικού λαού. Γιατί όποιος ήταν στην Αθήνα τότε, το 1967, θα έβλεπε ότι ο ελληνικός λαός είδε με ανακούφιση την 21η Απριλίου, η οποία και πρώτο χρόνο έμεινε και δεύτερο, βεβαίως. Δηλαδή οι φυλακισμένοι σε όλες τις φυλακές το είδαν με ανακούφιση. Οι εφημερίδες που δεν μπορούσαν να γράψουν και ούτε θα μπορούσαμε να μιλήσουμε, αυτοί το είδαν με ανακούφιση. Να ρωτήσω κάτι, γιατί εγώ έχω πει γιατί η Ακαδημία Αθηνών, η Ακαδημία Αθηνών έδινε επί 5-6 συναπτά έτη, στην ημέρα της 21ης Απριλίου, στην επέτειο, έδινε τίτλους ευαρέσκειας. Άμα μου τους πείτε ανθρωπάρια, αν δεν υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να αντισταθούν στην Ακαδημία Αθηνών, αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Γιατί η Ακαδημία Αθηνών συντάχθηκαν με το σύστημα. Όχι, πολλοί συντάχθηκαν. Δεν ήταν μόνο η Ακαδημία Αθηνών. Άμα έχει συνταχθεί όλος ο ελληνικός λαός, τότε γιατί είναι δικτατορία? Μα όλος ο ελληνικός λαός. Μα συντάχθηκε ένας λαός και πολλοί από φόβο. Από φόβο. Και το ξέρετε πολύ καλά. Σας πληροφορώ ότι τα πρώτα 3-4 χρόνια τη βλέπανε με πάρα πολύ συμπάθεια, αγάπη, διότι είχε χαρίσει χρέη, διότι είχε φτιάξει έργα, διότι είχε βάλει τη μόμα και κατασκεύαζε τα πάντα. Αν κάτι κατασκευάστηκε στη Θράκη από την 21η Απριλίου, κατασκευάστηκε. Από εκεί και πέρα, όσοι ήρθαν μετά, το μόνο που ξέραν είχαν μεγάλα χέρια για να τρώνε. Αυτές δεν είναι οι αλήθειες. Άλλο το ότι έκανε ένα λάθος. Αν στον τρίτο χρόνο. Ένα έκανε, ναι, το κύριο λάθος. Λοιπόν, ότι δεν έκανε εκλογές.
Γιατί αν έκανε εκλογές στον 3ο χρόνο, 21η Απριλίου, θα έβγαινε άλλα 15 χρόνια. Αυτό χωρίς να κάνει εκλογές το θεωρείτε δημοκρατία? Εντάξει, στον πρώτο, δεύτερο, τρίτο χρόνο έπρεπε να κάνει εκλογές. Όταν υπήρχε μια σταθεροποίηση, έπρεπε να κάνει εκλογές. Άρα λοιπόν εσείς ευαγγελίζετε τέτοιες καταστάσεις? Δεν ευαγγελίζομαι καμιά. Όχι, μην με πάτε εκεί. Όχι, ρωτώ εγώ, δεν σας πάω εκεί. Επειδή όμως μου θέτετε το ερώτημα, εγώ δεν μπορώ να μην σας πω, αν θέλετε αντικειμενικά, το τι έγινε εκείνη την περίοδο, όσο μπορώ να το προσεγγίσω, σαν χρονικά γεγονότα. Δεν ευαγγελίζομαι καμιά 21η Απριλίου. Δεν μπορεί όμως κανένας να ρίχνει τώρα τη λίθο του αναθέματος και να λέει ότι 21η Απριλίου είναι δικτατορία. Θα το πει ο ιστορικός. Μα είναι δικτατορία. Το λέτε εσείς. Ο ιστορικός μπορεί να το περιγράψει μετά από 100 χρόνια από τις γενέσεως της 21η Απριλίου διαφορετικά. Ας αφήσουμε τον ιστορικό να μιλήσει. Τώρα είμαστε όλοι μέσα στα πράγματα. Ζήσαμε. Έχουμε υποκειμενικές προσεγγίσεις. Το λέει η ίδια ιστορία, ότι ποτέ δεν μπορεί να γραφεί ιστορία αν δεν έχουν περάσει 100 χρόνια από τις υπάρξεις του γεγονότος. Όλα αυτά που μου λέτε, έτσι, που αναλύσαμε λίγο οι πολλοί, κύριε Γιακόπουλε, έτσι, στη λίγη αυτή η κουβέντα που κάναμε, είναι τελικά που φοβίζουν πολλούς, φοβίζουν τον ελληνικό λαό, φοβίζουν τους συμπολίτες, ότι κάτι άλλο πρεσβεύεται πέραν από αυτόν που λέγεται? Τον ελληνικό λαό τον έχουν φοβήσει η ψευδεπίγραφη δημοκρατία του Σαμαρά και του Βενιζέλου, η οποία και ψέματα είπε και φόβο έχει εσπείρει. Ψέματα γιατί άλλα ευαγγελίστηκε και άλλα προήγηλε και άλλα έκανε. Αναφορικά με το λεφτά υπάρχουν, αναφορικά δεν θα περικοπούν οι μισθοί, οι συντάξεις, και ανταυτού μπαίνουν χαράσια και φόροι, και αναφορικά με το φόβο, προσέξτε, σας δείχνουμε μια χρυσαυγιάδα όταν περιφέροντος σιδηροδέσμοι στα Σοδώνας, ο αρχηγός τηλεοράσεων, έτσι, ο αρχηγός και οι βουλευτές, έτσι να φοβάται ο ελληνικός λαός ότι, προσέξτε, αν πάτε εκεί μπορεί να χάσετε τη θέση σας, γιατί αυτό δεν γίνεται κατά κόρον. Να λοιπόν τι φοβίζει τον ελληνικό λαό. Δεν τον φοβίζει η Χρυσή Αυγή. Τον φοβίζουν όλοι αυτοί οι οποίοι ασκούν κακή εξουσία. Αυτοί τον φοβίζουν. Αλλά πλέον δεν τον φοβίζουν. Γιατί ο ελληνικός λαός έχει καταλάβει και έχει αφυπνιστεί. Και το μήνυμα θα το δώσει την 25η Μαΐου. Θέλετε να εφαρμόσετε τη λογική, έτσι, της μίας άποψης? Η κοινοβουλευτική δημοκρατία δεν σας βρίσκει σύμφωνος? Βεβαίως. Βάζετε τις δυνάμεις σας, μπήκαν πόσοι βουλευτές στο κοινοβούλιο, ας κάνουν τη δουλειά τους και να πείσουν. Γιατί αυτό δεν κάνουμε τώρα. Αυτό δεν κάνουμε. Στο κοινοβούλιο δεν είμαστε. Με παράλληλη δράση, όπως λέγαμε τα προηγούμενα. Ποια παράλληλη δράση? Αυτοί προσπαθούν, η άλλη πλευρά των αντιπάλων της Χρυσής Αυγής προσπαθεί να δείξει ότι υπάρχει παράλληλη δράση. Καταρχάς να σας πω το αυτονόητο. Για ποιο λόγο, όταν κάνουν εκπομπές πρόσφατα τώρα με υποψήφιους ευρωβουλευτές, τα αθηναϊκά κανάλια, τα τηλεκανάλια, δεν καλούν και έναν υποψήφιο της Χρυσής Αυγής? Γιατί έχει μοιάσμα ο υποψήφιος της Χρυσής Αυγής? Δηλαδή δεν θέλουν να είναι και εκείνος να αντιπαρατεθεί, και εφόσον οι άλλοι έχουν επικρατέστερες νόμες και καλύτερες νόμες, να φανεί ότι τελικά καλύτερα τα λέει ο υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ, της ΔΙΜΑΡ, της Νέας Δημοκρατίας, από τον υποψήφιο της Χρυσής Αυγής. Αποκλείονται. Αυτό είναι δημοκρατία? Εγώ το θέτω υπό την κρίση του ελληνικού λαού, του θρακιώτικου λαού. Δημοκρατία είναι το να ρίχνεις το ποτήρι σε κάποιον συνομιλητή σου, ή να χτυπάς, ας πούμε, μια συνομιλήτρια? Εγώ δεν σας είπα αυτό το πράγμα. Σας λέω όμως το χειρότερο. Είναι δημοκρατία να αποκλείουν αυτόν που δεν θέλουν? Δηλαδή όλοι έχουν το δικαίωμα να πούν την άποψή τους. Όλοι οι άλλοι του συνταγματικού τόξου που λέει ο Βενιζέλος, ο πολύ συνταγματολόγος, και η Χρυσή Αυγή είναι του αντισυνταγματικού τόξου. Εγώ θέτω το ρητορικό ερώτημα, μήπως είναι αντίστροφα τα πράγματα? Μήπως αυτοί που λένε την αλήθεια και δεν αρέσει, γιατί 40 χρόνια φτιάξανε οι κύριοι ένα τέλμα, φτιάξανε λιμνάζουν τα ύδατα, τα οποία όζουν στην κυριολεξία, λένε πραγματικά την αλήθεια, και οι άλλοι επειδή δεν τους αρέσει, γιατί όλοι μαζί τα τρώγανε. Πώς τα τρώγανε? Μπροστά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, και από πίσω στις κύριες θέσεις του ΚΚ. Έτσι δεν ήταν? Η Χρυσή Αυγή. Για να έρθουμε στα των ευρωεκλογών, κύριε Γιακόπουλε. Βάζετε πλώρη, είστε υποψήφιος ευρωβουλευτής με το σύνδεσμο, βέβαια, το Λαϊκό Σύνδεσμο Χρυσή Αυγή. Τι θέλει στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ποιοι είναι οι στόχοι που βάζει στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Οι στόχοι είναι πρώτον να μπορέσει να προασπίσει τα συμφέροντα της Ελλάδος και να δείξει ότι είμαστε ένα έθνος, η Ελλάδα, το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να το σέβεται και να μην το κονιορτιοποιεί. Να μην το διαλύει θέλετε, στην ψευδοεπίγραφη επιγραφή, η Ευρώπη των τοκογλύφων, η Ευρώπη των αριθμών, και όχι η Ευρώπη των αξιών, η Ευρώπη της πολιτικής και όχι της οικονομίας μόνο. Γιατί όπου ευημερούν οι αριθμοί, δυστυχούν οι άνθρωποι. Μέχρι τώρα τα μνημόνια και όλοι οι αριθμοί αυτό έχουν δείξει. Μνημόνια επί μνημονίων, τα οποία μας σώζουν, η δόση μας
την οποία παίρνουμε κατά εξακολούθηση, λες και είμαστε οι τοξικομανείς, αλλά αντί να μας σώσουν, μας πηγαίνουν ακόμα πιο βαθιά στα τάρταρα, διότι ο ελληνικός λαός καλείται συνεχώς να πληρώσει χαράτσια, φόρους, ανάπτυξη δεν υπάρχει, ανεργία υπάρχει, το γνωρίζουν και εκεί οι κύριοι κυβερνητικοί. Αυτό ακριβώς είναι το κλίμα. Και 7.000 αυτοκτονίες. Αυτό είναι το κλίμα που, όπως εκτιμούν οι περισσότεροι, που φέρνει την άνοδο κάποιων ακροδεξιών κομμάτων. Όπως είναι η Χρυσή Αυγή. Όχι, δεν είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όπου δυστυχούν οι άνθρωποι, παρουσιάζεται και ένα τέτοιο φαινόμενο. Όχι. Που μερικοί το θεωρούν φαινόμενο. Δεν μπορεί ένα κόμμα από το 0,98% να πηγαίνει και να έχει ποσοστά της τάξης, όπως φτάσαμε στο Δήμο της Αθήνας, 16%. Γιατί κανένας άλλος έλαβε υπόψη του τα συμφέροντα των Ελλήνων, τα συμφέροντα των κατοίκων αυτής της χώρας. Μόνο η Χρυσή Αυγή έχει λόγο ορθών ελληνικών, καθαρών, όπως λέει και ο Εμμάνουελ Καντ. Έτσι, με κριτική του ορθού λόγου. Μάλιστα. Μόνο η Χρυσή Αυγή το έχει. Δεν το βλέπω να το έχουν τα άλλα κόμματα. Είναι ένας άκρατος μηδενισμός, κύριε. Δεν είναι μηδενισμός. Νομίζω είστε νομικός. Δεν είναι μηδενισμός. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή οι υπόλοιποι Έλληνες ή τα πολιτικά κόμματα να μην θέλουν το καλό του ελληνικού λαού και να θέλουν μόνο η Χρυσή Αυγή. Μα έχουν δείξει το αντίθετο. Πηγαίνουν και συναλλάσσονται με τους Ευρωπαίους, με τη Μέρκελ κτλ. Και τι να κάνουν. Ναι, τι να κάνουν. Να σου πω ένα παράδειγμα απλό. Το κατοχικό δάνειο. Τι κάνανε για να το ζητήσουν? Γιατί το κατοχικό δάνειο, αν ζητεί το από την Ελλάδα. Καθυστερήσαν, τώρα κάνα μια επιτροπή. Εάν βάζαν το κατοχικό δάνειο με τους υπολογισμούς λογιστικά και με όλες αυτές τις, αν θέλετε, τις λογιστικές ανακατατάξεις του σήμερα, από το τότε, ξεπερνάει το κατοχικό δάνειο, άρα η δική μας η απέτηση των υποχρεώσεών μας από τα δάνεια. Έτσι, γιατί λοιπόν δεν το αναζητούν? Γιατί δεν αναζητούν τις γερμανικές αποζημιώσεις που έχουν επεδικαστεί και με ελληνικά δικαστήρια, αλλά πήγαμε την υπόθεση και την κάψαμε στο δικαστήριο της Χάγης με τον Γιωργάκη τον Παπανδρέου? Γιατί όλα αυτά γίνανε? Γιατί θα σας πω πολύ απλά ότι τελικά τα νούμερα δείχνουν ότι εμείς έχουμε πολύ περισσότερα να παίρνουμε από αυτά που έχουμε να δίνουμε. Ποτέ δεν τα διεκδικήσαμε όμως. Τα διεκδικήσαμε, να όμως που τα διεκδικεί η Χρυσή Αυγή. Γι' αυτό και λέει αλήθειες. Γι' αυτό και δεν αρέσει στους κάποιους κυρίους οι οποίοι, εγώ θα το πω, είναι προσκυνημένοι πολλοί από αυτούς. Και το ξέρει ο ελληνικός λαός ότι είναι προσκυνημένοι. Η άποψή σας τώρα, για να πάμε και στα τοπικά μας, για τους μετανάστες, αλλά και τη μειονότητα, που συνήθως είναι στο στόχαστρο της Χρυσής Αυγής. Κοιτάξτε, οι λαθρομετανάστες είναι επίλυδες. Έτσι, από το ρήμα επελάβνου. Επελάβουν στη χώρα. Και επελάβουν στη χώρα απροσδιόριστος αριθμός από χώρες μη αναγνωρίσιμες, χώρες καταγωγής που άλλα δηλώνουν και άλλα στην πραγματικότητα είναι, επειδή το έχω ζήσει και σαν δικηγόρος, με στοιχεία αδιαφανή, πολλές φορές με στοιχεία ψευδή, σχηματίζονται πάμπολες δικογραφίες επειδή δίνουν ψευδή στοιχεία, με ανύπαρκτα έγγραφα, τουλάχιστον να αποδείξουν ότι διώκονται για τα φρονήματά τους, για τη θρησκεία τους, για τα πολιτικά τους φρονήματα στη χώρα από όπου κατάγονται. Μάλιστα. Υποβάλλουν κατά κόρον αιτήσεις πολιτικού ασύλου. Όμως έχουν κάπου μπερδέψει οι μέχρι τώρα αρχές τον όρο του πρόσφυγα με τον όρο του οικονομικού λαθρομετανάστη. Έτσι, πρόσφυγα σύμφωνα με τον ορισμό της συνθήκης της Γενέβης είναι όποιος διώκεται. Μην το πολύ αναλύσουμε, απλώς θέλω την άποψή σας. Η άποψή μου λοιπόν είναι ότι αυτή είναι μια διαχρονική πληγή η οποία μαστίζει το ελληνικό έθνος, και αν συνεχίσει και δεν υπάρξουν πραγματικά δραστικά μέσα και με εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα το πληρώσουμε πάρα πολύ ακριβά, διότι το δημογραφικό μας πρόβλημα είναι πολύ μεγάλο. Οι στατιστικές λένε το 2100 θα είμαστε 2.300 και αν μπαίνουν λαθρομετανάστες μέσα θα είναι 5,5 εκατομμύρια. Δεν ξέρω τελικά ποιος θα κάνει κουμάντο. Αυτά έτσι για να ακούμε τους ανησυχητικούς αριθμούς. Μάλιστα. Η μειονότητα φαίνεται ότι φοβάται τη Χρυσή Αυγή. Δεν ξέρω τι. Όχι, η μειονότητα δεν έχει να τη φοβάται γιατί είναι Έλληνες. Μόνο μουσουλμάνοι στο θρήσκευμα δεν έχει να τη φοβάται, του αντίον θα πρέπει να τη στηρίξει, διότι εφόσον τη στηρίξει και η Χρυσή Αυγή θα στηρίξει τους μουσουλμάνους, γιατί Έλληνες θεωρούνται. Έτσι, σύμφωνα με τη συνθήκη της Λοζάνης, η συνθήκη της Λοζάνης μιλάει για μουσουλμάνους Έλληνες, έτσι, ενώ στην αντιπέρα οχθή, στην Κωνσταντινούπολη, μιλάει για χριστιανούς. Έτσι, δεν μιλάει και για Τουρκούς, μιλάει για χριστιανούς. Βέβαια, δεν έχει μείνει ρουθούνη, εκτός από πλην 2.000 γερόντων, και βλέπουμε πόσο τηρεί η Τουρκία μέχρι τώρα την συνθήκη της Λοζάνης. Την έχει καταπατήσει. Αντίθετα, η Ελλάδα δεν την καταπατά. Και η Χρυσή Αυγή λέει ότι θα προασπίσει τα συμφέροντα όλων των Ελλήνων, ανεξαρτήτως θρησκεύματος. Και αυτά είναι μόνο μυθεύματα που τα βγάζουν κάποιοι κύριοι από το κόμματα της Νέας Δημοκρατίας του Πασόκ για να μαζεύουν ψήφους. Και βέβαια, εδώ σαφώς θα αντιδιαστήλω τη θέση ότι δεν μπορεί κάποιοι κύριοι για να παίρνουν ψήφους να πηγαίνουν να φωτογραφίζονται με το τουρκογενές κόμμα του ΝΤΕΠ. Άλλο λοιπόν κόμματα στην ελληνική πραγματικότητα και άλλο το κόμμα του ΝΤΕΠ που ευαγγελίζεται ανεξάρτητη τουρκική Θράκη. Είμαστε κάθετα
αντίθετοι, καταγγέλνουμε αυτήν πραγματικά τη σκευωρία εναντίον του ελληνικού λαού, και ο μουσουλμανικός ελληνικός πληθυσμός θα πρέπει να αντιδιαστείλει τη θέση του από το κόμμα του ΝΤΕΠ, το οποίο μόνο προβλήματα μπορεί να δημιουργήσει στην ελληνική Θράκη, η οποία ελληνική Θράκη δεν είναι μόνο ελληνική, είναι και ευρωπαϊκή. Είναι πρόβλημα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορεί οι κύριοι από την αντιπέρα όχθη της Ανατολής να έρχονται και να κάνουν τέτοια πανηγύρια εδώ με κόμματα που δεν ευαγγελίζονται ελληνική πραγματικότητα, αλλά τουρκική ανεξάρτητη Θράκη. Με σημαίες όπου διάφοροι υποψήφοι της Νέας Δημοκρατίας φωτογραφίζονται κάτω από τις σημαίες για να παίρνουν ψήφους. Και αυτό το έχουμε καταγγείλει. Δεν είναι καλό που το έχουμε καταγγείλει? Έτσι, είναι επιτρεπτό να πηγαίνουν να βγάζουν φωτογραφίες κάτω από τη σημαία της ανεξάρτητης Θράκης? Σαφώς και όχι. Κύριε Γιακόπουλε, σας ευχαριστήσουμε θερμά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και ελπίζω και σε μια νεότερη εκπομπή.